παπάδες από όλα τα γύρω χωριά. Και η εκκλησία, τι ωραία στολισμένη. Με τον πρώτο αντίφωνο για τον νεκρό, η Μαγδαλένα υποθύμησε. Αυτή είναι η αντιλήψη παραπάνω. Από όλους τους, μόνο αυτήν τον άκουσε του συγχωρεμένου. Ουφ, δόξα τω Θεώ που μείναμε για λίγο μόνες. Γύρισα να βάλω κάτι στο στόμα μου. Αν σε έβλεπε η Μπερνάρντα. Επειδή εκείνη θέλει να μείνει νηστικιά, θα πεθάνουμε κι εμείς από την πείνα. Αυτά και κι άλλα να κάνω. Τύρανος. Άνοιξε το κιούπι της και πήρε ένα λουκάνικο. Θα μου δώσει και εμένα λίγο για το κοριτσάκι μου. Πήγαινε μέσα και πάρε. Πάρε και μια κούφτα ρεβίτια. Σήμερα δεν θα το καταλάβει. Μπερνάρντα! Η γριά, την έχεις κλειδώσει καλά. Πώς τροφέζεις για το κλειδί. Έπρεπε να βάλεις και την μπάλα. Αυτή είναι στα δάχτυλα είναι την κλίδια. Μπερνάρντα! Έρχεται! Καθάρισε καλά. Αν γυρίσει η Μπερνάρντα και δεν τα δει όλα να λάβουνε, θα μου βγάλει τρίχα και τα λίγα μαλλιά που μου απομείνανε. Τι στρίχλα που είναι. Της αρέσει να τους τυραννάει όλους που μου γυρίσει. Είναι ικανή να κάτσει απάνω στην καρδιά σου έναν ολόκληρο χρόνο. Και να σε βλέπει να πεθαίνει σιγά σιγά, χωρίς να σβήσει ούτε στιγμή εκείνο το παγερό χαμόγελο στο μούτο της. Τι κάθεσαι, τα ποτήρια τα γιάρισες καλά. Μα τόσο είναι τα χέρια μου από τη βάσκα που κάνω στο καφετή. Πενέδε. Πως είναι η πιο καθαρή και η πιο τίμια σε όλο το χωριό. Η πιο σπουδαία. Καλά έκανε αυτός και τον πήρε το μαγαρίτι. Ησύχασε ο καημένος. Το δικό μου το σώει ήρθε. Μόνο το δικό της. Οι δικοί της συγγενείς την μισούν. Πήγαν στην εκκλησία, προσκύνησαν τον νεκρό, κάνουν το σταυρό τους και πήγανε. Φτάνουν οι καρέκλες. Φτάνουν και περισσεύουν. Κι αν δεν φτάνουν, ας κάτσουν στο πάτωμα. Από τότε που πέθανε ο πατέρας της, δεν ξαναπάτησε άνθρωπος από μέσα. Φοβάται γιατί της ματιάζει το αφοντικό. Λένε θεματισμένοι. Εσένα όμως σου έχει φερθεί καλά. 30 χρόνια τους παίρνουν τα ρούχα. 30 χρόνια τρώω από τα κουφάλια της. Νύχτες ολόκληρες έχω περάσει δίπλα της. Και το παραμικρό της κρύωμα. Και μέρες ατέλειωτες έχω ξεροσταλιάσει πίσω από τις γρίλες. Να τις προφταίνω τι κάνουν και τι λένε οι γείτονες. Η αλήθεια είναι μυστικά δεν κρατήσανε ποτέ η μία από την άλλη. Όμως σπανά θεμάτι, μαύρα καφιά στα μάτια της. Αλλά κι εγώ τη στέκομαι πιστό σκυλί. Γαυγίζω όποτε μου το ζητάει. Και ορμάω στους ζητιάνους όποτε μαμολάει κατά πάνω τους. Η γη μου τη λέω στο χωράφι της. Παντρεμένη και δυο τώρα. Το ξαναχεί ύψιστος. Αλλά κάποια μέρα δεν θα αντέξω. Σου το λέω. Και τι θα κάνω. Τι θα κάνω. Θα κλειδωθώ μαζί της σε ένα δωμάτιο και θα τη φτύνω για έναν ολόκληρο χρόνο. Φτού σου για το ένα Μπερνάρντα. Φτού σου για το άλλο Μπερνάρντα. Φτού σου για το τρίτο Μπερνάρντα. Θα σου την κάνω εγώ λιώμα. Σαν παθημένη σάβρα που την τυράνισαν τα παιδιά. Γιατί αυτό είναι. Ελπετώ. Και αυτή κι όλα της το σώει. Και δεν το λέω αυτό γιατί ζηλεύω την τύχη της. Σιγά την τύχη. Με 5 κυλικά στις πλάτες της. 5 ασχημομούρες και θεόφτωχες. Εκτός βέβαια από την Αγκούστια, τη μεγάλη. Κόρη από τον πρώτο άντρα της που έχει την κληρονομιά. Γιατί άλλες μες στις δαντέλες και τα λιναίες όρες. Αλλά από κληρονομιά δεν έχουν να περιμένουν ούτε ξεροκόμματα. Ας είχα εγώ και αυτά που έχουν τώρα. Εσύ κι εγώ έχουμε μόνο τα χέρια μας και ένα μικρό κομμάτι γη. Να μας βάλουμε όταν θα ξεκουραστούμε στην αγκαλιά του Θεού. Αυτή είναι και μοναδική περιουσία για μας, τους φτωχούς. Τούτο το ποτήρι δεν το έδειξες καλά. Το σαπούνισα, τότε που ξαναπανιά δεν γίνεται τίποτα. Δέχτε τελευταίο ένα σπασμό. Τελευταίο του πάλι. Πάω να το ακούσω. Ο παπάς μας ψέλνει πολύ ωραία. Σε αυτό το αιωνία η μνήμη, πάντα η φωνή του υψώνεται αργά και σταθερά. Σαν το νερό που γεμίζει σιγά σιγά τη στάμνα στην πηγή. Καλά, μπορεί στο τέλος να του ξεφύγει κανένα φάλτσο, αλλά δεν πειράζει. Γέμισε η στάμνα, χύθηκε λιγάκι απ' έξω. Η ψαλμοδία του πλησιάζει τη δόξα του Θεού. Καλά, η φωνή του δεν φτάνει στον ουρανό, όπως του παλιού καντιλενάχτη μας. Πού να τον θυμάσαι εσύ. Εκείνος κελάρισε και στην κηδεία της μάνας μου. Θεός χωρέστηκε. Τραντάχτηκαν οι τείχοι της εκκλησίας όταν έψιλε το αμήν. Λες και γύρισε λύκος μέσα στο ναό. Αμήν! Σιγά, χριστιανή μου, θα πνιγείς. Δεν θα πνίγω εγώ. Κάποιαν άλλη θα πνίξω. Θεός χωρέστη. Όλα αναστράφουν γυαλισμένα με λάδι. Ντουλάπες, πατώματα, κρεβάτια. Πώς θα την καταπιούμε αυτή την πίκρα εμείς, που ζούμε στις λασποκαλύβες, με μόνο δυος μας ένα πιάτο και ένα κουτάλι. Μακάρι να ξεκλειδιστούμε όλοι. Κανένας δεν μην μείνει να μνημονεύει τα βασανά μας. Ναι, ναι,
βαρέστε τις καμπάνες, βάλε τον σε κάσα χρυσή με σάπανα με καψωτά. Χώμα θα γίνεις κι εσύ, όπως κι εγώ μια μέρα. Δέξου τη μοίρα σου, Αντώνιο Μαρία Μπεναβίδες. Κάτσε εκεί κοκαλωμένος, με το καλό κουστούμι σου και τις ψηλές σου μπότες. Και σάπισε, όπως σου πρέπει. Τώρα πια δεν θα άρχισε να μου σηκώνεις τις φούστες στο φράχτη της πίσω αυλή σου. Αχ, Αντώνιο Μαρία Μπεναβίδες, ποτέ σου δεν θα ξαναβείς αυτούς τους τοίχους. Ούτε ψωμί θα ξαναπάς στο σπίτι αυτό. Από όλες που θα υπηρετούσανε, κανένα δεν σ' αγαπούσε όπως εγώ. Αχ, τι να σκεφτώ τώρα που κάνεις εσύ. Τι έχει κάνει τη ζωή σου. Σκασμός. Κυρά. Λιγότερα συμφωνητά, περισσότερη δουλειά. Πρέπει να έχεις καθαρίσει καλύτερα σήμερα που είσαι ευτυχώς μου. Φύγε από εδώ. Δεν είναι εδώ η θέση σου. Το χ είναι σαν τα ζώα. Σαν ένα φτιαχό είναι από άλλη πάστα. Έχουμε και φτωχοί τα βασανά. Τα ξεχνάνε αμέσως. Άμα δουν μπροστά τους ένα πιάτο με ρεβίθια. Κάτι πρέπει να φάει ο άνθρωπος για να ζήσει. Στην ηλικία σου δεν μιλάνε μπροστά στους μεγάλους. Δεν επιτρέπω συμβουλές από κανένα. Καθίστε. Μαγδαλένα, σταμάτα τις κλάψεις. Αν θες να κλάψεις στο δωματιό σου. Άκουσες? Αρχίσατε τα νόμισμα. Ναι, χτες. Ξεματάει ήλιο σήμερα. Πρώτη έχει να κάνει τέτοια σαλάτα. Έτοιμη λιμονάδα. Ναι, Μπερνάντα. Να δώσεις και στους άντρες. Τους έδωσα έξω. Στην αυλή. Την πιούν και να πάνε από εκεί που ήρθανε. Δεν θέλω να μπουν εδώ μέσα. Στην κηδεία ήρθε και ο Πέπε Ρωμάνη. Στεκόταν μαζί με τους άλλους Τον είδα. Μάνα του ήρθε. Τι μάνα του είδες? Ούτε η Αυγούστιας, ούτε εγώ είδα με τον Πέπε. Εμένα μου φάνηκε ότι τον είδα. Αυτός που σου φάνηκε ήταν ο Δαραχαλή, ο Χείρος. Στεκότανε κοντά στη θιά σου. Όλες τον είδαμε. Κακιά. Πολύ κακή γυναίκα. Μαχαίρια κομισμένες ρώσικες. Στην εκκλησία οι γυναίκες δεν κοιτάνε τους άντρες. Μόνο τον παπά επιτρέπεται να κοιτάνε. Γι' αυτόν και τη φοράει ράσα. Όσοι στρέφουν το βλέμμα προς τους άντρες, είναι σαν να γυρεύουν άλλα πράγματα. Φίλοι, προνόσημα. Λες και εσένα δεν σου λείπουν αυτά τα άλλα πράγματα. Ευλογητός ο Θεός. Στους αιώνας των αιώνων. Με τα Αγίων και δικαίων ανάπαυσον τον δούλο σου, Κύριε. Ανάπαυσον, Κύριε, την ψυχή του δούλου σου. Εν κόλπης Αβραάμ ανάπαυσον τον δούλο σου, Κύριε. Ανάπαυσον, Κύριε, την ψυχή του δούλου σου. Τον και κοιμημένων δούλων σου κατάταξαν εν παραδείσο, Κύριε. Ανάπαυσον, Κύριε, την ψυχή του δούλου σου. Ευλογητός σου, Κύριε, δίδαξον με τα δικαιώματά σου. Ανάπαυσον, Κύριε, την ψυχή του δούλου σου. Αιωνία η μνήμη του αξιομακάριστου Αντώνιου Μαρία Μπεναβίδες. Αμήν. Requiem aeternam dona et Domine. Et lux perpetua luce Dei. Requiescat in pace. Amen. Να ζήσετε, να δοκιμάσετε. Το τραπέζι σου ποτέ μην κλειστό στο ψωμί. Ευχαριστώ. Καλή τύχη στα κορίτσια σου. Πάντα καλή τύχη στα κτήματα που σου χάρισε ο γάμος σου. Να σε γερεί και να παρακαλάς τον Θεό για την ψυχή του. Ευχαριστώ. Αυτά τα λεφτά που έδωσαν οι άντρες για το μνημόσυνο και τις λειτουργίες. Και πες τους ευχαριστώ. Και δώστε σε μόνο ποτήρι κονιάκ. Ρεβάτε στα σπίτια σας. Να κουτσομπολεύσετε όσο είδατε εδώ μέσα. Μακάρι να κάνετε χρόνια πολλά να ξαναπεράσετε το κατόφλι μου. Δεν έχεις παράπονο σήμερα. Όλο το χωριό ρε. Ναι. Να μου βρωμίσουν το σπίτι με τον υδρότα τους. Το φαρμάκι που στάζει η γλώσσα τους. Μην μιλάς έτσι, μάνα. Πώς θες να μιλήσω για αυτό το καθαραμένο χωριό που δεν έχει ούτε ένα ποτάμι. Πώς θες να μιλήσω για αυτό το χωριό που είναι γεμάτο πηγάδια. Και άμα πίνουμε νερό, θρέμουμε. Είμαστε όμως φαρμακώσεις. Λες πως καταντήσανε το πάτο μου. Λες και πέρασε ένα κοπάδι γύρια. Αδέλα, δώσε μου μια μετάλλια. Να, πάρε αυτή. Τέτοια μετάλλια σε χείρα! Φέρω μια μαύρη και να μάθεις να ζεύσεις την μνήμη του πατέρα σου. Να, πάρε τη δικιά μου. Και εσύ, Δεν ζεσταίνω. να ψάξεις να δεις μια άλλη. Δεν θα σταθείς αργότερα. 8 χρόνια που θα κρατήσει το πένθος μας, ο αέρας του δρόμου δεν θα μπει σε αυτό το σπίτι. Οι πόρτες και τα παράθυρα θα είναι σαν να έχουν χτιστεί με τούβλα. Έτσι έγινε και στο σπίτι του πατέρα μου και στο σπίτι του παππού μου. Στο μεταξύ θα αρχίσετε να ράβετε τα παιδιά σας. Στη μεγάλη κασέλα έχω 20 τόπια λινό. Θα κόφετε τα συντόνια και τα μαξιλάρια σας. Θα σας τα κοιτήσει η Μαγδαλένα. Ναι, άλλη δουλειά δεν είχα. Άμα δεν θα έχεις μην τα κεντάς. Και και καλά θα είναι. Θα διαφέρουν από τα δικά σου, τα κεντημένα. Ούτε τα δικά μου θα κεντήσω, ούτε τα δικά σας. Εγώ έτσι κι αλλιώς θα μείνω ανύπαντη. Το ξέρω. Καλύτερα να κουβαλάω 100 σακιά στο μήλο, να κάνω κάθε βαριά δουλειά,
παρά να κάθομαι και να μαραζώνω κλεισμένη σε τούτο το ανήλιαγο σπίτι. Αυτή είναι η μοίρα της γυναίκας. Καταραμένη είναι. Και η γυναίκα και η μοίρα της. Αυτό το σπίτι θα γίνεται ό,τι διατάσσω εγώ. Δεν έχετε πια τις πλάτες στον πατέρα σας. Δεν τρέχετε να μην παραπονιόσαστε. Πελώνα και κλωστή για τις γυναίκες, στήλη και κρυμουλάρι για τους άντρες. Έτσι γίνεται σε όλες τις οικογένειες της σειράς μας. Μπερνάρντα, άσε με να πω. Αφήστε την αυγή. Δεν κρατιόταν με τίποτα. Παρά τα 80 χρόνια της είναι γίνει σαν πελατικιά. Όχι, το σόι μας. Έτσι ήταν και ο παππούς μου. Την ώρα της κηδείας της έτρεζε κάθε τόσο το στόμα με πανί. Γιατί ήθελε να φωνάξει. Ήθελε να σας πει να της δώσετε μια γουλιά βρωμόνερο και μια μπουκιά σκυλίσιο κρέας. Γιατί με αυτά λέει τι τρέφεται. Χαραγμένο μυαλό. Ας την στην αυλή, να πάρει λίγο αέρα. Άνοιξε την κασέλα της, έβγαλε τα δαχτυλίδια και τους κουραρίκια της με τους αμέσους τους, τα φόρεσε και μου είπε ότι θέλει να παντρευτεί. Και λεβγάλτουνε. Και πρόσεξε μη σου πάει κοντά στο πηγάδι. Μη φοβάστε, δεν το έχει μέσα. Δεν φοβάμαι αυτό. Άλλο φοβάμαι. Μην τη δουν οι γείτονες από τα παράθυρά τους. Εμείς πάμε να αλλάξουμε. Ναι, αλλά τις μαύρες μαντήλες δεν θα τις βγάλετε. Πού είναι οι αγκούστιες? Πριν λίγο ήταν στην πίσω πόρτα της αυλής. Την είδε να κοιτάει τη χαραμάδα τους άντρες που φεύγανε. Και εσύ, τι δουλειά έχεις εκεί? Πήγαν να δω αν γέννησαν οι κότες. Μα οι άντρες δεν είχαν φύγει. Όχι όλοι, μερικοί ήταν ακόμα εκεί, απ' έξω. Αγκούστιας! Αγκούστιας! Τι θέλεις, μητέρα? Τι έκανες εκεί έξω? Τι κοίταγες? Για ποιον? Κανένα. Είναι σωστό μια κοπέλα της σειράς σου? Δεν τρέχει πίσω από τους άντρες την ημέρα της κηδείας του πατέρα της? Απάντησέ μου. Ποιον κοίταγες? Εγώ. Εσύ! Κανένα. Ρώμα! Σε διάθομαι! Μπερνάρντα, ήρεψε κυρά μου. Έξω! Όλες! Νομίζω το βλέπω στα μάτια μου. Δεν λέω. Λάθος σας. Αλλά δεν το έκανε επίτηδες. Κι εγώ παραξενεύτηκα που την είδα να κρυφοκοιτάει προς την αυλή. Και μετά στάθηκε στο παράθυρο. Και κοίταγε τους άντρες που κουβεντιάζουν. Και λέγανε πράγματα που δεν κάνει να πέφτουν όλα τα αυτιά. Γι' αυτό μαζεύονται στις κηδείες. Και τι λέγανε? Λέγανε για την παστρική, την Πάκα Ρωσέτα. Ότι χτες το βράδυ δέσε τον άντρα της ένα παλούκι και πήγαινε την βάλα πίσω κάπλα σαν άλογο και την πήγα στο λόφο με τέλος με τον Ελαιώνα. Εκείνη τι έκανε? Τι είχε εκείνη? Εκείνη άλλο που δεν ήταν. Λέγανε ότι είχε πετάξει έξω τα στήθια της και Μαξιμιλιάνο της τα μάλαζε λες και έψε την κεφάλα. Έσχος. Και μετά τι έγινε? Τι περίμενες να γίνει? Γύρισε ξημερώματα. Η Πάκα Ρωσέτα είχε τα μαλλιά της ξέπλεγα και στο κεφάλι φοράγε τη στεφάνια του λουλούδια. Την πρόστιχη! Ευτυχώς είναι η μόνη στο χωριό μας. Γιατί δεν είναι ντόπια. Από αλλού μας ήρθε. Και αυτοί που πάνε μαζί της, παιδιά ξενοφερμένοι είναι. Οι δικοί μας οι άντρες, οι ντόπιοι, πάπου προς πάπου, δεν θα ήταν ποτέ τους ξεδιάνθρωποι. Ναι, βέβαια. Όμως τους αρέσει να βλέπουν τέτοια πράγματα. Εξελιγώνονται όταν κουβεντιάζουν. Λέγανε κι άλλα. Πολλά. Σαν τι? Ντρέπομαι να πω. Γι' αυτά τα άκουγε η κόρη μου. Δεν τα άκουγε. Αυτή έμοιαζε στις θιάδες της, τις προκομμένες. Δεν βέλεγε, χαμηλοβλεπούσα. Αλλά ένα γλυκό λόγο να της πετάξει ο πρώτος εργατάκος λιγοθυμάει. Μεγαλώνεις παιδιά και τρέμεις για τα έξω στον δρόμο. Τους τους κρατήσουν. Οι κόρες σου είναι αρκετά μεγάλες, σε ηλικία γάμου. Δεν σε κουράζουν καθόλου. Η Αγκούστιας έχει περάσει τα 30. 30. Τρέπεσαι να πεις 39. Φαντάσου. Και δεν είχε ποτέ τη φίλο. Καμιά τους δεν είχε φίλο. Να μας λείπουν αυτά. Μια χαρά είναι όπως είναι. Δεν το είπα για κακό. 100 χιλιόμετρα τριγύρω από εδώ δεν υπάρχει ούτε ένας άντρας μεταξιός τους. Οι άντρες της περιοχής δεν είναι της σειράς μας. Τι ήθελες? Να τις δώσω στον πρώτο τυχόντα χωριάτη? Έπρεπε να έχεις πάει σε άλλη πόλη. Ναι, να τις πουλήσω αλλού. Όχι, Μπερνάρντα, όχι. Για να αλλάξει περιβάλλον. Βέβαια, στην άλλη πόλη, οι κόρες σου θα δείχνανε φτωχές. Πέταξες πάλι το φαρμάκι σου. Ούτε να σου μιλήσει δεν μπορεί κανείς. Δεν μπορούμε να είμαστε ειλικρινείς μεταξύ μας. Όχι, δεν μπορούμε. Με δουλεύεις και σε πληρώνω και να δουλεύεις. Αυτό και μόνο. Είναι αυτό τον Αρτούρ. Ήρθε για το μοίρασμα της κληρονομιάς. Καλά. Εσύ μην κάθεσαι, άρχισε να πλένεις την αυλή. Και εσύ, μάζου το έργο του μακαρίδι και βάλτε στη μεγάλη κασέλα. Μερικά μπορούμε να τα δώσουμε στους φτωχούς. Δεν θα δώσουμε τίποτα. Ούτε ένα κουμπί. Δεν κάνω το μαντήλι που σκευάσαμε να το δώσουμε στο φέρετρο. Πήρες το φαρμακό σου. Και να το πήρα. Σιγά μου μην γιατρέψει. Ναι, αλλά το πήρες, Κάνω πράγματα που δεν τα πιστεύω, αλλά τα κάνω στην ώρα τους. Σαν κουρδισμένη. Φαίνεσαι καλύτερα από τότε που σε βλέπει ο καινούριος γιατρός. Εγώ νιώθω το ίδιο. Πρόσεξες. Η Αδελαΐδα δεν ήταν στην κηδεία. Το περίμενα. Ο αραβωνιαστικός της δεν την αφήνει να βγει ούτε στην εξώποτα. Παλιότερα ήταν χαρούμενη κοπέλα. Τώρα ούτε λίγη κούδρα δεν βάζει στο πρόσωπό της. Στις μέρες μας δεν ξέρω αν είναι καλό ή όχι να αραβωνιάζεσαι. Ούτε καλό, ούτε κακό. Έχει γεμίσει ο κόσμος φαρμακόγλωσσες. Δεν μας αφήνουν να ζήσουμε ήσυχες. Η Αδελαΐδα θα έχει
περάσει πολλά. Πιο πολύ από όλους φοβάται τη μάνα μας. Μόνο αυτή ξέρει όλη την αλήθεια. Τι σώο ήταν ο πατέρας της και πώς κατάφερε να έχει όλα αυτά τα κτήματα. Κάθε φορά που έρχεται εδώ, η μάνα της πετάει συνέχεια μπιχτές. Η πρώτη γυναίκα του πατέρα της ήταν παντρεμένη όταν την γνώρισε στην Κούβα και σκότωσε τον άντρα της για να την παντρευτεί. Την παντρεύτηκε, την έφερε εδώ και την παράτησε για να το σκάσει με άλλη γυναίκα που είχε και μία κόρη. Και μετά τα έφτιαξε με αυτή την κόρη, τη μάνα της Αδελαΐδας, που την παντρεύτηκε. Άμα η δεύτερη γυναίκα του τρελάθηκε και πέθανε. Α, τον παλιάνθρωπο! Και γιατί δεν τον κλείσανε στη φυλακή? Γιατί οι άντρες σκουκουλώνουν μεταξύ τους αυτές τις βρωμοδουλειές και κανένας δεν μπορεί να τους καταγγείλει. Ναι, αλλά η Αδελαΐδα δεν φταίει σε τίποτα. Όχι βέβαια. Όμως όλα κύκλωσαν. Κάθε μέρα βλέπω τα ίδια πράγματα να γίνονται και να ξαναγίνονται. Η Αδελαΐδα είναι σημαδεμένη με τη μοίρα της μάνας της και της γιαγιάς της, που ήταν και οι δύο γυναίκες του πατέρα της. Φοβερό. Καλύτερα να μην κοιτάξεις ποτέ άντρα. Από μικρή τους φοβόταν. Τους κοίτανε στην αυλή όταν έζευαν τα βόδια, φόρτωναν τα σακιά με το στάρι για το μήλο. Γαρίζανε και χτυπάγαν τα ποδάρια τους στο χώμα. Και παρακάλαγαν. Μην μεγαλώσω ποτέ. Μην τυχόν και βρεθώ στην αγκαλιά κάποιου. Ευτυχώς που ο Θεός με έφτιαξε φιλάσθενη και άσχημη και έτσι γλίτωσα μια και καλή από δάφτους. Όχι σε μένα αυτά. Ο Ενρίκε Ρουμάνας έτρεχε από πίσω σου και σένα σ' άρεσε. Αυτά είναι λόγια του κόσμου. Μια φορά μόνο τον περίμενα, τον αρχτικό μου, πίσω από το παράθυρο. Τον περίμενα όλη νύχτα, ως το ξημέρωμα. Γιατί με είχε ειδοποιήσει με την κόρη του υποτακτικού ότι θα ερχόταν. Αλλά δεν φάνηκε. Αυτό ήταν όλο. Και αργότερα παντρεύτηκε κάποια πλουσιότερη από μένα. Κι άσχημη, σαν το διάολο. Η ασχήμια δεν τους νοιάζει τους άντρες. Αυτούς τους νοιάζουν τα κτήματα και τα βόδια. Το μόνο που θέλουν είναι μια σκύλα του χεριού τους, να τους μαγειρεύει και να τους καθαρίζει. Αχ, έτσι είναι. Τι κάνατε εδώ? Τίποτα. Καθόμαστε. Πού ήσουνα? Γύρισα όλα τα δωμάτια να περπατήσω λιγάκι. Χάζεψα τα κεντήματα της γιαγιάς μέσα στις κορνίζες τους. Το μάγιο σκυλάκι και τον έγρο που παλεύει με το λιοντάρι. Θυμόσαστε? Μας άρεσαν πολύ όταν ήμασταν μικροί. Ήταν καλύτερα εκείνα τα χρόνια. Τα γλέντια στους γάμους κρατάγανε 10 μέρες. Και ο κόσμος δεν ήταν γεμάτος φαρμακόγνωσες. Σήμερα όλα είναι τάχα μου πιο κομψά. Οι κοπέλες φοράνε άσπρα νυχτικά όπως στις μεγάλες πόλεις. Πίνουμε κρασί εμφιαλωμένο. Κι όμως, όλοι μας τρογόμαστε τι κακό θα πούνε πίσω από την πλάτη μας. Ένας Θεός ξέρει τι γινόταν εκεί τότε. Σου λύθηκε το κορδόνι. Και Θα το πατήσεις και θα τσακιστείς. καλύτερα, μία λιγότερη εδώ μέσα. Πού είναι η Αδέλα? Α, καλά. Έβαλε το πράσινο φόρεμά της, εκείνο που είχε ράψει για τα γενέθλιά της, και βγήκε στην αυλή. Και άρχισε να φωνάζει τις κότες. Κότες μου, κοτούλες μου, κοιτάξτε τι όμορφη που είμαι. Τι γέλια με πιάσανε. Την έβλεπε η μάνα μας. Η καημένη, σαν μικρότερη από όλες μας, έχει ακόμα περιθώριο να ονειρεύει.